Οπότε βοηθήστε λίγο τον... Γεια σας παιδιά, σήμερα θα έχουμε ένα ωραίο βιντεάκι με Free Fire Game μαζί με τον Γιώργη. Γιώργη, πες ένα Γεια σας παιδιά. Θέλω να πατήσετε, να το σπάσετε με τα likes. Θέλω να κάνετε εγγραφή για να πάμε 10 εγγραφές. Και να ανεβούν και οι προβολές για να προωθούμε αυτά τα βίντεο. Κάνω edits. Εσύ δεν κάνεις γιατί δεν έχεις ο κάπου. Εσύ share. Πρώτον. Το fucking bitch. George, άκου. Θα βάλεις το δικό μου κανάλι στο βίντεο σου. Γιώργο. Εδώ είναι η παίκτρια. Ναι, περίμενε. Εδώ είναι η παίκτρια που την πήρα εχθές. Εσύ δεν παίζεις Free Fire. Όσοι θυμούνται το κανάλι. Συγγνώμη. Ναι. Πες. Φιλαράκι μετά. Μου στείλε ένας που δεν τον ξέρεις εσύ. Εγώ τον ξέρω. Ανταγόρι. Περίμενε. Κάνω βίντεο. Και εδώ είναι το όπλο, το V40, αλλά δεν μπορώ. Όχι, δεν είναι καινούριο, το είχαν βγάλει. Δεν είναι καινούριο ρε. Το είχαν βγάλει. Το είχαν βγάλει, αλλά δεν μπορώ. Πρέπει να μαζέψω 250, αλλά δύσκολο. Γιατί δεν είμαι hacker. Και να το πάρεις αυτό 250 πρέπει. Και όταν παίρνεις ace. Όχι, αυτά τα κόκκινα, κάτι σημάδια που σου πρέπει να τα παίρνεις αυτά, αλλά παίρνεις spin, ναι, με diamonds. Προς το παρόν πάμε αυτό και μετά μπατρουαλιά. Ελπίζω να μην... Κάτι δεν έχεις ξεχάσει, πρέπει να σου το φτιάξω το Μόριον. Το Μόριον πρέπει να σου φτιάξω. Πρέπει να σου φτιάξω τα skills. Enemy nearby detected. Yes. Τρόμαξε ο άλλος, παιδί. Δεν είναι δυνατόν. Κάπου τον είδανε, ναι. Να τος. Κάτσε καλά εκεί πάνω. Όχι, δεν έχουν όπλα, αυτό που έχουμε κι εμείς. Αυτή η κατάνα να δει. Βέβαια δεν θα με έριχνε εμένα ο βλάκας. Κι εγώ μου το κλείψα. Μου κλείψε αυτό που είχε ο Reaper. Να, το έχει άλλη. Την κατάνα, γεια σου, δεν το ξέρω, το έχω στο skin. Μετά μου το δώσεις σε μένα, το έχω στο skin.
Bueno. Thank you. Υπόδοση. Να είναι καλά. Τι? Το νούμερο 2 που με σκότωσε ο βλάκας. Enemy nearby detected. Το σχέδιο μου πιάνει. Και μην πας και εσύ έτσι ρε Γιώργο. First blood. Πήγαινες έτσι πήγαινες. Πάτα για να μάθεις. Και θα μου κάνεις πει revenge. Double kill. Καλό παιδάκι. Τώρα ξέρεις με ποιο αρχηγός, α. Κοιτάει βαθύνει στην ψυχή. Τι? Έχασα το κανάλι. Ναι, αφού σκότωσε, πήγαινες ωραία έτσι. Τι πάσε, ωραία έτσι. Αφού ήτανε, θα σε σκότωνε. Κύριε Πάση. Α, τι κόλλησε και αυτή. Thanks. Δεν ξέρω αν είναι αγόρι κόλλησε. Έχει ωραία σκηνή. Το παντελόνι δικό μου αρέσει. Enemy nearby detected. Θα πάμε και το σκηνή. Έχει άτομο. Need equipment. Help me. First blood. Μην πω τώρα τη λέξη, αλλά δεν το μη πε... Είχε φασαρία. Όχι, έχει όριον. Θα πεθάνει. Έχει όριον. Πεθάνε αυτή. Triple kill. Οκ, τυχερή ήτανε. Τυχερή, μπράβο. Δεν ξέρω αν νικάμε. Το παρά μέχρι τώρα όντως νικάμε. Resources here. Ωραία. Τι πρόκληση. Αυτό το... Και εγώ το έχω το ίδιο, αλλά το έχω σε skin εγώ. Είναι της παίχτριας, είναι το skill αυτό με τα μαχαίρια. Πετάγονται τα μαχαίρια. Enemy nearby detected. Τις καινούργιες, τις παίχτριας. Που και εσύ θα την πάρεις άμα τα κάνεις mission. First blood. Ναι, και είχε sniper. Θα μην είναι βριάσουν. Όχι! Πού σε βαράει? Μη μου βάζεις γλώμα βρε. Θα τον μη βρίσω, γιατί θα μα βρίσω θα μαρτήσω. Μοιάζει. Enemy nearby detected. Καλύψε μου. Sorry. Double Μπράβο. kill. Σε 8 λεπτά το τράβηξα. Το πρώτο μάτι γρήγορα. 9 λεπτά. Το 8 και 50 κάτι τέτοιες το πρώτο μάτι. Αχα. Σχεδόν 10 λεπτά. Ναι, δηλαδή το Free Fire για ένα βίντεο είναι. Το Battle Royale δεν ξέρω άμα το καταφέρω να το γράψω όλο ρε φίλε. Δεν με νοιάζει, θα το καταφέρω. Παιδιά μείνετε, θα Τελευταίος. κάντε, σπάστε το likes. Θέλω να έχουμε 10 likes σε αυτό το βίντεο. Αυτό μόνο. Εσύ. Πάμε Battle Royale. Πάμε ένα Battle Royale εδώ πέρα. Που είμαι ελευθεροί.
Οκ. Τα σανε... Όχι, κατέβασα σένα. Είσαι... Αγαπημένα. Εγώ θέλω ρεγιάκι και έκανα. Ναι, αυτό κι εγώ. Θα παίξουμε ένα ακόμα. Ναι. Θα παίξουμε ένα ακόμα και θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Και θα το κάνουμε το outro. Αλλά το intro και το outro και τα λοιπά αυτά. Εσύ πρέπει να κατεβάσεις το CapCut, είναι πολύ ωραίο. Δεν με ασχολεί με τα edits πρώτον. Έτσι θα ανέβασα το βίντεο, χωρίς edit. Εγώ τι θα το κάνω, It's μωρέ. showtime. Πάρτε εδώ ένα περιστέρι. Να σας κοιτάει εδώ πέρα. Σε κοιτάει Γιώργο το περιστέρι που έχω βάλει. Το δικό μου περιστέρι τι κάνει. Τι βαράς εσύ, μην βαράς. Μην με βαράς. Battle Royale. Battle in style. Έλατε. Head there. Βάλε αυτό, δεν σημαίνει να Ναι, αυτό δεν... δεν βάλε αυτό, βγαίνω από το κούλο. Όντως αυτό δεν είναι περίεργο. Που πάει... Όχι εκεί, όχι εκεί. Εκεί δεν θα ζήσω. Σιγά που θα πάω... Heads up. Γκαρένα. Enemy dropping Γκαρένα, close. γκαρένα. Got a gun. Εγώ εκεί δεν πάω. Πήγα αλλού γιατί εκεί δεν θα ζούσα. Ai. Ελπίζω να ζήσεις τα εκεί πέρα. Νομίζω ότι με κάποιος με βάλει. Στο λάθος κουμπί. Πράγματα εδώ πέρα. Ένα. Ωραία. Πρόσεχε Γιώργο, εκεί είχε πολλούς. Δεν μ' αρέσει που... Stay alert. Και τον πήρε το ένα, ευτυχώς. Γιώργο δεν μ' άρεσε η ζωή... Πάλι καλά. Πάλι καλά δεν πέθανες, γιατί δεν μ' άρεσε το HP που έπεφτες. Που έπεφτε σε σώμα. Ω καλά. Help me. Help me. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ρωτάρω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Help me. Help me. Head there. Help me. Πώς θα σε άμα μην κάτσε έχει revive εδώ πέρα τώρα. Πού είναι. Εδώ δεν έχει revive. Πέθανε. Όχι ακόμα. Το προλάβαινες. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πω, το HP δεν μ' αρέσει. Το HP το δικό σου δεν μ' αρέσει που χάνει. Ναι ρε, απλά, ναι ρε, το κατάλαβα ότι κάνεις χίνη. Και εγώ εκεί. Και εγώ. Το τι μάχης. He's dead, Γιώργο. Άστο. Άστο Γιώργο, δεν. Λέσαι. Τι γίνεται, τι βλέπω στο χάρτη. Τι γίνεται, καλά που δεν πήγα από εκεί πάνω. Ναι, έλα. Περίμενε να σε κάνω revive. Ένα ζουσλί θα κάνω. 800.
Ό,τι τραβήξω εγώ. Ό,τι τραβήξω μέχρι να τελειώσει. Τώρα πάει 14. Τώρα πήγε 15. Τώρα... Όχι, δεν μ' αρέσει ο ήχο, ακούω αμάξι. Άμα πάρω αυτά τα κόνη σας κάνω και τους δύο. Αν δεν φύγει. Το μπλε, με αυτό εδώ το μπλε κατά το 300. Πάτε. Capturing the revival point. Άστο φίλε, δεν πειράζει, άστο. Θα σε έκανε και τους δύο. Φίλε, άστο. Ο άλλος δεν το κατάλαβε. Capturing the revival point. Αυτός είναι dead. Τσάμπα το revive το πάτησε εδώ πέρα αφού σας έκανα εγώ. Τέλος πάντων. Κάθε σκουμπ... Κάνω τα σκουμπιά. Μήνες. Enemy spotted. Need equipment. Εδώ είμαστε μαζί, μαζί με την ομάδα μας. Δεν ξέρω, δεν έχω μείνει στα νύχια μου. Άσε ρε παιδί, δεν έχω μείνει στα νύχια μου. Serve you little rat. Πάλι. Έμπαινε. Η μικρή παιδιά τα... Όχι, καθένα. Άστα. Και έχουμε άτομα εδώ. Τον σκότωσε. Τι. Δεν είχε καλά πράγματα, εντάξει. Α, είχες αυτό το κόκκινο, το σημαδάκι. Α, και εγώ το βρήκα. Όχι, γιατί έγινα γκουφί. Όχι, οι άλλοι δεν ξέρω που κλακώνονται, δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει, γιατί μοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Αχα, ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον με σεδάκι. Τις έχω βάλει στο μάτι. Και τους δύο είδα. Μην πάτε ευθεία. Απλό πράγμα. Τους έχω βάλει στο... Μην πας σε τουργού ευθεία. Σου έχω δει, Γιώργο. Ναι, δεν πέθανε. Τόσο σκέφτεται του όσο δεν πέθανε. Μπράβο, παιχνίδι. Μπράβο, κανένα. Πολύ ωραίο. Έπεσε. Έχει μείνει λόγο αυτό, να το ξέρετε.
Resources here. Resources here. Το όπλο πόσο με νευριάζει, Βάλε κάλλη. Μπράβο ρε. Να κάνω άλλη στην αφέντηση. Thanks. Θα τον κοπανίσω το κεφάλι αυτό, Δεν έχω τι είναι αυτό. Ο άλλος εκεί πάνω με το σπαστικό όπλο. Μην το πυροβόλησω στη μούρη τώρα. Πίνει. Δεν έχω καταλάβει που είναι. Πάμε στο σπίτι μου. Ορίστε. Έχει σπαστικό όπλο. Άιντε. Πάμε. Πάμε μαζί με την ομάδα μας. Είναι καλά το νούμερο 2 που... Πρέπει να είναι εκεί μέσα, πάω εγώ εκεί μέσα. Τον βρήκατε μέσα. Follow me. Άσο Γιώργο, τον βρήκαμε. Roger. Τον πυροβόλησε το νούμερο 1. Το νούμερο 1 δεν ξέρω. Head there. Πρέπει να σκοτώθηκε, δεν ξέρω. Πυροβολάει. Head there. Αυτό κατά λάθος το βάζω κάθε φορά. Πάμε να δούμε. Και κάτι κατάλαβα. Κατάλαβα που είναι. Γιώργο, έλα εδώ. Μπήκε σε θάνατο. Πέθανε. Δεν με πρόλαβε. Σπαστικός αυτό ήταν. Α, και εμένα. Αν επειδή το πήραμε πολύ, εμένα ήταν σε 2 λεπτά. Ωραία, εγώ πέθανα, παιδιά, θα κλείσω το βίντεο. Θα βάζω στο δικό μου κανάλι Γιώργο. Αν δεν θέλετε κι άλλο Free Fire, θέλω να τα σπάσετε σαν like. Και εμένα το ίδιο. Και να κάνετε εγγραφή στο δικό μου κανάλι για να πάμε στις 10 εγγραφές. Και τα λέμε.